Το παράγον θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, κάνοντας συγκεκριμένες αναφορές του έργου αυτής της Επιτροπής, η οποία ιδρύθηκε το 2002, νομίζω ότι των ημερών της Γενικής Γραμματέως, του Ταμείου Διαχείρισης Πιστώσεων, και περιελάμβανε τα μνημεία που βρίσκονται κατά κάποιο τρόπο στην ανατολικότερη πλευρά της Νοτιού Κλητείας, με βέβαια κορυφαίο το θέατρο του Διονύσου, αλλά όχι μόνο αυτό, και το χορηγικό μνημείο του Βασίλου, καθώς επίσης φυσικά και το Ασκληπιείο που εντάσσεται στα πλαίσια αυτής της Επιτροπής. Μέσα στα χρόνια που μεσολάβησαν, από το 2002 έως σήμερα, καταφέραμε να ολοκληρώσουμε συγκεκριμένα έργα και κυρίως να αναστηλώσουμε τα αναλύματα του θεάτρου, δηλαδή το μαλακό υπογάστριο κατά κάποιο τρόπο του θεάτρου, το οποίο κινδύνευε να καταρρεύσει εφόσον αυτά τα αναλύματα είχαν κατά κάποιο τρόπο απομακρυνθεί από το μνημείο και είχαν ηθολογηθεί οι λύθοι τους. Και στη συνέχεια φυσικά προχωρήσαμε και στα επόμενα μνημεία, όπως το χορηγικό μνημείο του Πρασίνου, το οποίο δεσπόζει πάνω από το Διονυσιακό θέατρο, και πιστεύω ότι σε λίγο χρονικό διάστημα ο κ. Πολέτης, ο οποίος είναι και ο καθήλυν αρμόδιος για την ασύλλωση του μνημείου, θα έχει να μας πει κάτι νεότερο. Πολύ σημαντικές ήταν και οι εργασίες στο Ασκληπιείο, οι οποίες σημειωτέως δεν είναι πρόκειται για εργασίες αναστηλωτικές, δηλαδή παλαιότερες αναστηλώσεις οι οποίες κατά κάποιο τρόπο αναιρούνται λόγω της χρήσης των υλικών, λόγω της μακράς βιωσιμότητας, αλλά πρόκειται για αναστηλώσεις που εξυπνούνται αποκλειστικά από μηδενική βάση. Είναι γεγονός ότι το έργο που έχει τελεστεί στο Ασκληπιείο συντίθεται από ποικίλα κομμάτια αρχιτεκτονικών μελών και γλυπτών, εν πάση περιπτώσει, όσα βρίσκονται στον χώρο, και με εκατοντάδες συγκολήσεων και συσχετισμών μπόρεσαν αυτά τα μνημεία να αποκτήσουν μια συγκεκριμένη μορφή. Δεν μιλάμε για ολοκληρωτικές αναστηλώσεις, μιλάμε για ένα τμήμα μόνο της ιστορικής βάσης, η οποία από τους 17 κύονες που διέθεσε στην αρχαιότητα έχουν αναστηλωθεί μόνο 3. Τώρα, εν προκειμένου, είχαμε βέβαια από την αρχή μια φοβία σε σχέση με το μνημείο, σε σχέση με το θέατρο. Η φοβία αυτή ήταν δικαιολογημένη, γιατί έτσι την κληρονομήσαμε, αν θέλετε, από παλιότερες εποχές, από παλιότερους προϊσταμένους της Ακροπόλεως. Θυμάμαι την κυρία του Λούπα να λέει πολλές φορές σε επισκέψεις του Αείμνηστου Κωνσταντίνου Καραμανλή και του Μινωτή ότι δεν μπορούμε σε καμιά περίπτωση να πειράξουμε το θέατρο. Το θέατρο βρίσκεται σε μια τραγική κατάσταση και πρέπει να το προστατεύσουμε κλπ. Σε άλλες περιπτώσεις πάλι και επί Μερίνας εκδηλώθηκε η επιθυμία να αναστηλωθεί το θέατρο του Διονύσου. Τελικώς μέχρι τότε δεν έγινε τίποτα. Ήταν πάρα πολύ σημαντική όμως, όπως είπα, η ίδρυση της Επιτροπής. Θέλω να συγχαρώ και εγώ τον κύριο Πολέτη για το έργο του και για όλη αυτή την προετοιμασία της εκδήλωσης. Τον κύριο Μπένο για την πρωτοβουλία αυτή, για την οποία μας έχει ενημερώσει αρκετά χρόνια πριν, και να ευχηθώ όλα τα καλά. Ευχαριστώ.